μην χτίσεις PC το Δεκέμβριο. Ναι, αυτός είναι ο τίτλος του βίντεο και μάλλον θα είναι και ο τίτλος της σειράς άμα συνεχίσει αυτό το τραγελαφικό πράγμα το οποίο ονομάζεται ελληνική αγορά hardware. Να είναι τουλάχιστον στην ίδια κατάσταση. Είμαι ο Κώστας από τους The Tech Lads, με ξέρετε όλοι σας, όσοι δεν με ξέρετε θα με μάθετε. Καλώς ήρθατε στο βίντεό μας και όπως καταλάβατε θα δούμε σήμερα τα builds του Δεκεμβρίου. Αρκετοί το ζήτησατε το βίντεο, προσωπικά έλεγα να μην το κάνω διότι δεν αξίζει να αγοράσεις PC το Δεκέμβριο, αλλά αφού το ζητάτε γιατί όχι. Λοιπόν, AMD fans, κρατηθείτε από κάπου γιατί αυτό που θα δείτε θα σας συνταράξει λίγο, αλλά έχω εξήγηση γι' αυτό. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε όμως, να κάνω μία μικρούλα ανακοίνωση. Βλέπετε το site έχει πρακτικά μόνο 3 άτομα που γράφουνε. Εμένα που γράφω τα builds και τα reviews, τον Γιάννη ο οποίος ο καημένος ασχολείται με gaming reviews και παράλληλα γράφει news και δεν κάνει τίποτα άλλο πέρα από το να γράφει, αλλά είναι ένα άτομο. Και παράλληλα έχουμε άλλα 2-3 άτομα τα οποία γράφουν κανένα guide, το ένα τ' άλλο. Γενικά όμως δεν έχουμε αρκετούς ανθρώπους. Και εδώ είναι η φάση που έρχεστε εσείς, η κοινότητά μας, για να απαντήσετε στο κάλεσμά μας για αρθρογράφους. Γιατί ναι, χρειαζόμαστε αρθρογράφους. Βλέπετε έχουμε φτιάξει και στο site αυτό εδώ το Join Us. Link θα υπάρχει στο description. Όπου αν πιστεύετε ότι έχετε τα προσόντα για να γράψετε για εμάς και θέλετε να συμμετάσχετε στο project ως αρθρογράφοι, μπορείτε να πάτε σε αυτό εδώ πέρα το link, να συμπληρώσετε το ονοματεπώνυμο, ένα email, να επιλέξετε με μία κατηγορία από εδώ πέρα με την οποία θα ασχοληθείτε ως αρθρογράφος, να μας πείτε 2-3 λόγια για το ποιοι είστε και για το τι θέλετε να γράψετε και μετά θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας να δούμε αν θα γίνετε μέλος του team ή όχι. Γενικά καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να σας πάρουμε όλους, θα υπάρχει προφανώς κάποια αξιολόγηση, αλλά χαιρόμαστε γενικά να έχουμε όσο περισσότερα άτομα γίνεται, γιατί αυτό σημαίνει ότι το site πάει ακόμα πιο ψηλά και είναι κάτι το οποίο το καταφέρνουμε μαζί. Μόνος μου, άμα δεν ήταν και τα άλλα 5 παιδιά και τα παιδιά που γράφουν στο site ως αρθρογράφοι, δεν θα πήγαινα πουθενά. Ως κοινότητα το ξεκινήσαμε και ως κοινότητα το προχωράμε. Ομαδικό community project. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βλέπουμε εδώ πέρα, έχω κάνει και ένα update στο thumbnail. Είπαμε τώρα που βγαίνει ο χρόνος να αναβαθμιστούμε σε αυτόν τον τομέα. Και πάμε να δούμε το HTPC μας στα 250 ευρώ. Ο Athronov που είχαμε, όπως βλέπετε, τους προηγούμενους μήνες πέταξε, έκανε φτερά από την ελληνική αγορά. Δεν υπάρχει καθόλου stock, οπότε έπρεπε να βρούμε κάποιον αντικατάστατο και αυτός ήταν ο Pentium Gold GX400 και ναι, δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ περίεργο που ξαναβάζω Pentium σε PC μετά το 2016 που έπαιζε αυτός ο G4560, όπου πρακτικά όποιος ήθελε low budget PC έβαζε εκείνον εκεί. Τώρα όποιος θέλει low budget PC θα βάζει αυτόν. 4 χρόνια και ξαναγυρνάμε πίσω σε αυτά που ξέραμε. Τι είναι το 2016, 4 χρόνια πίσω σιγά. Κατά τα άλλα το PC παραμένει ακριβώς το ίδιο, πέρα από την αλλαγή CPU και μητρικής, προφανώς για να ταιριάζει. Οπότε δεν έχουμε κάτι παραπάνω. Συγγνώμη, έχουμε κάτι παραπάνω, βλακεία μου. Κάναμε αναβάθμιση και στο κουτί. Τώρα μην είμαστε πλέμπες. Κάτσουμε με το Super Case F55α. Θα κάτσουμε με το Super Case F75α. Είναι 3 ευρώ πιο ακριβό από το άλλο και νομίζω πως βασικά προσφέρει παραπάνω USB 3 θύρες. Είναι και tempered glass side panel, ο Θεός να το κάνει. Τέλος πάντων, κουτί 26 ευρώ είναι, μην περιμένετε θαύματα, αλλά για κουτί 26 ευρώ είναι καλό κουτάκι. Επίσης η Super Case, όπως ανακαλύψαμε, είναι ελληνική, οπότε μπορεί να πάρουμε κανένα τέτοιο για review. Συν ότι ελληνική εταιρεία προσπαθούμε να στηρίξουμε λίγο, έτσι, γιατί δίνει δουλειά σε συνανθρώπους μας. Όμως πάμε στο Heavy Office Use 325 build, γιατί πολλή ώρα χαλάσαμε στο παραπάνω. Είναι ακριβώς το ίδιο με τα προηγούμενα. Ακριβώς το ίδιο με αυτό που είχαμε τον προηγούμενο μήνα, μόνο που και εδώ έχουμε το F55α το οποίο το ανέλησα προηγουμένως, οπότε και αυτό το περνάμε στο ντούκου. Λοιπόν, πάμε στο gaming. Εδώ πέρα θα περάσουμε πολύ ωραία. Entry level gaming στα 1080p 450 ευρώ. Μα Κώστα, είχαμε και ένα σύστημα στα 325. Είχαμε. Μένουμε εκεί πέρα. Πλέον δεν έχουμε.
Ο 3200G νομίζω είναι κάπου στα 130 ευρώ αν δεν κάνω λάθος και δεν υπάρχει πουθενά διαθέσιμος, και ο 3400G είναι στα 180 ευρώ. Οπότε στα 180 ευρώ εγώ δεν τον έβαζα, συγγνώμη, αλλά μου πέφτει λίγο πολύ. Οπότε έχουμε i3 10100F, έτσι να γουστάρουμε, 4.8, πολύ καλό CPU, καλύτερο από τον 3400G, και τον βρίσκουμε στην τιμή των 82 ευρώ όπως μπορούμε να δούμε, για άμεσα διαθέσιμο 84, οπότε πολύ καλό deal, τρομερά καλό deal αυτό το CPU, και θα το δούμε σε πολλά άλλα builds πιο κάτω. Κρατάμε την S2H, την H410M, γιατί δεν χρειαζόμαστε κάτι καλύτερο στην παρούσα φάση, μας αρέσει να κρατάμε και το κόστος χαμηλά. 16 GB 3000 MHz μνήμες αντί για τα 8 GB που είχαμε στα προηγούμενα PC builds, τα οποία όμως λένε 3000 εδώ πέρα, αλλά δυστυχώς τα τρέχουν στα 2666, διότι δεν υποστηρίζει παραπάνω ούτε το CPU ούτε η μητρική. Εντάξει, η Intel δεν χρειάζεται τόσο πολύ τις γρήγορες RAM όσο η Ryzen, απλώς είναι καλό να τις έχεις. Αν είχαμε μια Z490 θα παίρναμε ας πούμε 2-3 fps άμα τον είχαμε με μια 280 Ti τον 10100F. Τώρα με την 1650 απλή, όχι super, που έχουμε βάλει στα, πες μου ότι ευτυχώς δεν ανέβηκε 200 ευρώ, στα 170 ευρώ νομίζω πως δεν έχει καμία διαφορά τι 2133, τι 2666, τι 3000 RAM βάλεις. Και ναι, 1650, γιατί δεν ξέρω αν το έχετε πάρει χαμπάρι, αλλά οι τιμές έχουν πάρει την ανηφόρα. Σαν τη ζωή ένα πράγμα. Η ζωή τραβάει την ανηφόρα και οι τιμές ακολουθούν. Εκεί που βρίσκαμε GTX 1650 στα 120 ευρώ, 110, 130, τώρα βρίσκουμε από τα 170 και πάνω, και η 1650 Super είναι από τα 200 και πάνω. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή, συνεχίζουμε. Εγώ το έχω πει, δεν αξίζει το Δεκέμβριο να αγοράσεις PC. Τροφοδοτικό το κλασικό Master T-Bronze V2 στα 500W, εντάξει κλασικά αγαπημένα. Internal High στα 240 GB, επίσης κλασικά και αγαπημένα. Και ένα SFF κουτάκι, Small Form Factor σημαίνει για αυτούς που δεν ξέρουν, το Deepcool Matrix 30 Black, το οποίο είναι ένα αρκετά καλό κουτάκι σύμφωνα με τον Μίτσο που το έχει δουλέψει, ο Δημήτρης ο Jimbo Rizos, για όσους τον ξέρουν από το Facebook. Και ναι, θα βολέψει, δηλαδή άμα κρατήσει το Small Form Factor είναι ένα αρκετά καλό κουτί και είναι και φθηνό, οπότε δένει πολύ καλά με την χαμηλή τιμή του build μας. Πάμε όμως στο build των 550 ευρώ, το οποίο είναι το mid-range 1080p build. Και συγγνώμη αν ακούγεται θορύβος απ' έξω, δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω κάτι και δεν έχω χρόνο να το ξαναγυρίσω σε φάση που δεν θα έχω καθόλου φασαρία. 10100F και πάλι, αθάνατος, μία μικρή αναβάθμιση στη μητρική, από H410 πήγαμε σε B460, η οποία και αυτή είναι πολύ βασική μητρική όπως βλέπετε, αλλά τη δουλειά της θα την κάνει. Έχουμε πάλι τις Edges στα 3000 που και πάλι θα τρέξουν στα 2666 και την 1650 Super 4GB της Gigabyte. Και εδώ πέρα πρέπει να βάλω ένα κενό, το οποίο θα το διορθώσω. Τέλος πάντων. Αυτή η κάρτα χθες υπήρχε σε τουλάχιστον 20 μαγαζιά. Εντάξει, όχι υπερβάλλω, σε 20 δεν υπήρχε. Την είχαν τουλάχιστον 7 με 8 πάντως. Και μερικά την είχαν 4 έως 10 μέρες. Και ήταν στα 200 ευρώ ακριβώς. Τώρα είναι μόνο σε 1 έως 30 μέρες. Στα 211. Αύριο πρακτικά δεν θα υπάρχει καν το listing στο Scrooge. Καταλαβαίνετε γιατί δεν είναι καλή περίοδος να αγοράσετε κάρτα γραφικών ή να στήσετε PC γενικότερα. Εγώ δεν κάθομαι να τα αλλάξω τώρα, δεν πρόκειται να κυνηγάω ποια κάρτα είναι διαθέσιμη και ποια όχι. Για GTX 1650 Super δηλαδή.
Συγγνώμη, είναι οι απλές. Και αυτοί εδώ 2 μαγαζιά τη φέρουν μόνο. Γενικά δεν παίζει. Αυτή είναι απλή 1650 και κοστίζει 260 ευρώ. Πού οδεύουμε ακριβώς? Τι αστείο είναι αυτό. Τέλος πάντων. Τροφοδοτικό το Mastervat και πάλι. SSD αλλάξαμε. Πήγαμε στον ελαφρώς καλύτερο του High Intenso Top. Γιατί εντάξει, καλό είναι να είσαι ψηλά, αλλά άλλο να είσαι η κορφή. Και όχι, δεν πληρωνόμαστε από την Intenso. Στα 512 GB όπως βλέπουμε. Γιατί, εφόσον μπορούμε, γιατί να μην το κάνουμε. Να έχουμε λίγο storage, έτσι, λίγο περιθώριο να το πούμε. Και τέλος έχουμε το κουτάκι, το Cougar MX410 MES G. Ένα πολύ ωραίο κουτί. Έχω κάνει review στο κανάλι πρόσφατα την έκδοση με τους RGB ανεμιστήρες, το οποίο ισχύει και γι' αυτό, απλώς εντάξει, έχει μόνο εγκαταστημένο αυτόν εδώ πίσω τον ανεμιστήρα που βλέπετε, δεν έχει τους RGB ανεμιστήρες, κατά τα άλλα είναι ακριβώς το ίδιο κουτί. Οπότε αν θέλετε να δείτε πόσο καλό είναι, πηγαίνετε εδώ πέρα και τσεκάρετε το review μας. Σύστημα των 650 ευρώ. Βλέπετε τα ανεβάζουμε 100% αυτή τη φορά. Αναβάθμιση σε CPU 10400F, B460, πάλι 3000 MHz 16 GB που θα τρέχουν σε 2666, μια 1660 που και αυτή θα τη δούμε, το Mastervat, τον Top και το MES G. Λοιπόν, να αρχίσω να κλείνω λίγο tabs. Κώστα, τι έγινε ο 2600? Τι έγινε ο 2600? Συγγνώμη, ο 3600. Ο 3600 έγινε 210 ευρώ και 0 διαθεσιμότητα, εκτός και αν θες να τον πάρεις στα 250 ευρώ. Που 250 ευρώ δεν έκανε ούτε στο launch, Από την άλλη, ο 10400F, ο οποίος προσφέρει ακριβώς τις ίδιες επιδόσεις, 150 ευρώ, 4-10 μέρες, 4-10 μέρες, τέλος πάντων, θα περιμένεις λίγο να τον πάρεις, αλλά δεν θα τον πληρώσεις χρυσό. Άμεση παραλαβή 155 ευρώ. Δεν είναι τρελή διαφορά και βλέπουμε τον έχουν πολλά καταστήματα. Στα 160 τον παίρνεις ετοιμοπαράδοτο. Αυτό λοιπόν έγινε ο 3600 και γι' αυτό δεν θα δούμε AMD στα συστήματά μας αυτού του μήνα, εκτός από το τελευταίο. 1660, 270 ευρώ. 270 ευρώ μια κάρτα που κόστιζε 180. Η συγκεκριμένη παίζει να κόστιζε και 170 σε κάποια φάση. Κανονικά εδώ πέρα είχαμε 1660 Super στα 220 τους προηγούμενους μήνες. Αλλά για να κάνουμε μια αναζήτηση να δούμε που έχουν πάει Super. Έτσι από περιέργεια, όχι τίποτα άλλο. Ναι, αυτή δεν υπάρχει περίπτωση να την πάρεις. Αυτό το κατάστημα δεν την έχει καν, δεν έχει καν αξιολογήσει το Scrooge. Ξεκινάει από τα 329, είπα και εγώ τι έγινε. Και αυτή 270. Αυτή δεν υπάρχει, δεν πρόκειται να την πάρεις ποτέ. Αυτή ίσως να είναι καλή επιλογή. Έπεσε προφανώς, αλλά τέλος πάντων βλέπετε ότι έχει πάει. Έχει γίνει, αφήστε το. Χθες φανταστείτε δεν είχα κάνει αυτή την εικόνα. Χθες όλες οι κάρτες αυτές ήταν στα 300 κάτι ευρώ. Και η original 1660 μας, αυτή δεν ήταν στα 270, αυτή ήταν στα 220 με 230. Αλλά ανέβηκε μέσα σε μια μέρα όπως βλέπουμε, γιατί εξέλιξη τιμής, να το. 255 ήταν. Θυμάμαι 2-3 μέρες πριν. Βλέπουμε έχουν πάρει, έχει γίνει η τιμή, άστα να πάνε. Τέλος πάντων, πάμε στο 750 ευρώ build. Να βγει υποχρέωση, γιατί είναι λίγο υποχρέωση πλέον, δεν ξέρω γιατί βλέπετε ακόμα αυτό το βίντεο και ενδιαφέρεστε για το τι κομμάτια κυκλοφορούν. Ίδιο κόμπο με πριν, CPU RAM μητρική, μια 5600 XT, ελπίζω να μην έχει πάει στα 350 ευρώ, την έβριξα στα 320 χθες. Mastervat, Top και Cougar. Όχι, εντάξει. Το Golden Byte την έχει στα 335. Όλοι οι άλλοι την ανέβασαν στα 350.
Καλά, το θυμόμουν χθες ότι ήταν 330 περίπου. Λοιπόν, αυτή θα ανέβει κι άλλο προφανώς, θα πάει στα 350 και στο Golden Byte. Προφανώς θα ακολουθήσει και ίσως να ανέβει και ψηλότερα τις επόμενες μέρες, οπότε θα δούμε και εκεί πέρα τι θα παιχτεί. Mid-range quality of life build στα 900 ευρώ, όπου ουσιαστικά είναι πάνω κάτω το ίδιο σύστημα με αυτό. Απλώς κάναμε κάποιες βελτιώσεις στα patch τα οποία είχαμε παραμελημένα, όπως μητρική που βάλαμε μία Z490, η οποία μας επιτρέπει πλέον να κάνουμε overclock της RAM και γι' αυτό βάλαμε και 3200 MHz μνήμες. Και έχουμε για SSD, αντί για 512 GB έναν ήταν στο top, τον Samsung QVO στο 1 TB. Τέλος, για κουτάκι έχουμε το MX410 MSG RGB, το οποίο είναι το κανονικό version που έχω κάνει review. Το βλέπετε, αποφασίζετε αν σας κάνει και το παίρνετε. Γενικά, επειδή έχει κάποιο θέμα με τον χώρο που αφήνει για την κάρτα γραφικών, αφήνει μέχρι 300 mm, μην ανησυχείτε, προφανώς όσα συστήματα προτείνουμε είναι συμβατά μεταξύ τους. Δηλαδή δεν θα έχει πρόβλημα αυτή η κάρτα να μπει στο Cougar ούτε στο Cougar RGB, γιατί το RGB έχει λίγους πόντους λιγότερο για την κάρτα γραφικών. Η κάρτα αυτή είναι γύρω στα 28 εκατοστά, αυτό αφήνει 30 εκατοστά, δεν υπάρχει θέμα. Και αφού όλα τα άλλα είναι τα ίδια, πάμε στο σύστημα των 1100 ευρώ, που είναι το Maxed Out 1440p σύστημα, όπου έχουμε 10400F και πάλι, με μια ακόμα καλύτερη Z490 μητρική, γιατί η Z490 που είχαμε εδώ πέρα είναι η πιο φτηνή πρακτικά, είναι ό,τι πιο entry level υπάρχει, οπότε είπαμε να πάμε σε μια λίγο πιο βαρβάτη έτσι, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε και κάποια αναβάθμιση στο μέλλον, να μας δίνεται αυτή η επιλογή, όπου θα μπορούμε να πετάξουμε πάνω έναν 10900K για παράδειγμα, χωρίς να πάρει φωτιά το VRM μας, και ίσως και να τον κλοκάρουμε και λίγο. Με 160 ευρώ μητρική γενικά το κάνεις, όχι, το κάνεις, δεν αντιλέγω. Καλή μητρικούλα λοιπόν, καλές RAM εδώ πέρα για όσους θέλουν να ασχοληθούν με overclock. Φύγαμε από τις Ages που δεν ανεβαίνουν αυτές τις πας και 4800 MHz άμα ξέρεις και άμα θες το τσιπάκι σου να πεθάνει, γιατί δεν αντέχει τόσο voltage ο memory controller. Έχουμε την 5700 XT Gaming X της MSI, η οποία εγώ το Φλεβάριο που την πήρα στα 410 ευρώ, τώρα τη βρίσκει στα 470 σχεδόν, αλλά και πάλι παραμένει η καλύτερη υλοποίηση 5700 XT και σε σχέση με άλλες υλοποιήσεις μπορώ να πω πως είναι και φθηνή, γιατί μερικές αγγίζουν 500 ευρώ πλέον. TX 650M, ευτυχώς ένα τροφοδοτικό το οποίο είναι πολύ καλό και δεν έχει ανέβει ιδιαίτερα στην τιμή. Προσωπικά ίσως να πήγαινα και για το 550, διότι δεν θα έχει πρόβλημα το σύστημα, απλώς το βάλα για πιθανή μελλοντική αναβάθμιση, αλλά το 550 είναι 20 ευρώ κάτω. Και 20 ευρώ κάτω στις μέρες μας δεν είναι και λίγα. Τέλος πάντων, QVO, κλασικά πράγματα και κουτάκι. Το 500DX που προτείναμε, το έχω δίπλα μου, το βλέπω εδώ και μια μισή εβδομάδα, γιατί δεν είχα χρόνο να αλλάξω από το παλιό μου κουτί στο νέο. Φανταστείτε λίγο τι δράμα περνάω να έχω ένα νέο κουτί για το PC μου και να μην μπορώ να βάλω το PC μέσα του. Αλλά πλέον δεν το βρίσκεις πουθενά. Πρέπει να πήρα το τελευταίο κουτί στην Ελλάδα, από ό,τι κατάλαβα. Οκ, γίνονται και αυτά, προφανώς. Όμως δεν μπορώ να σας προτείνω κάτι το οποίο δεν υπάρχει στην αγορά, προφανώς έπρεπε να το αλλάξω. Με τα παιδιά που φτιάξαμε τα builds, είχαμε καταλήξει σε ένα Lian Li, το οποίο χθες, όταν πήγα να γράψω το άρθρο, ανακάλυψα ότι εξαφανίστηκε από το Scrooge και δεν υπάρχει πλέον. Δεν το πουλάει κανένας φάση. Οπότε λέω, οκ, προφανώς κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Και αυτό που έκανα είναι να πάμε στο Corsair iQ 220T RGB Black. Κοιτάξτε εδώ, πράσινο. Όλοι φέρνουν αυτό το κουτί και το φέρνουν σε παρόμοιες τιμές. Και αυτό μου άρεσε. Μπορεί να μην είναι το καλύτερο κουτί σε αυτά τα λεφτά. Για την ακρίβεια είναι μεσαίο προς καλό θα έλεγα. Όχι, εντάξει, είναι καλό κουτί σε αυτά τα λεφτά. Αν και νομίζω ότι παίρνεις καλύτερο. Δεν ξέρω πολύ καλά από κουτιά για να πω την αλήθεια. Όμως
έχει σταθερό στόκ και είναι άμεσα διαθέσιμο. Και αυτό εγώ το εκτιμώ. Το εκτιμώ πάρα πολύ. Και γι' αυτό το επέλεξα. Οπότε όποιος έχει κάποια καλύτερη επιλογή στο μυαλό του και αν θέλει να περιμένει μεν ή το βρίσκει άμεσα διαθέσιμο, feel free to go that way. Η πρότασή μας πάντως είναι αυτό, γιατί το βρίσκεις εύκολα. Και πάμε και στο τελευταίο σύστημα για σήμερα, γιατί content creation builds όχι, γιατί δεν βρίσκεις ούτε high-end CPU ούτε high-end κάρτες γραφικών, οπότε έχουμε μόνο gaming συστήματα. Και το τελευταίο gaming σύστημά μας είναι το Maxed Out 1440p Quality of Life, δηλαδή δεν αναβαθμίζουμε και πολύ επιδόσεις σε gaming, αναβαθμίζουμε πιο πολύ all around πράγματα, στα 1300 ευρώ. Όπου έχουμε τον μόνο AMD επεξεργαστή, τον Ryzen 7 3700X που χρησιμοποιώ και εγώ στο κουτάκι εδώ δίπλα, σε μια Asus TUF B550 Plus, πολύ καλή μητρικούλα και σε καλά λεφτά θα έλεγα. Επίσης έχει και ωραίο look, έτσι μαύρο, γκρι, κομπλέ, δεν έχει RGB μεν αλλά ok, τι να κάνουμε. Crucial Ballistics όπως είδαμε και πάνω στα 3200 MHz, η ίδια 5700 XT, ίδιο τροφοδοτικό, ίδιο κουτί, μία Arctic Freezer 50 για να βάλει το RGB που δεν έχουμε, πολύ καλή ψυκτρούλα, ήμουνα ο πρώτος στην Ελλάδα που την έκανε review και νομίζω ότι θα την εκτιμήσετε κι εσείς, διότι ανταγωνίζεται την Noctua NHD15 που φοράω εδώ πέρα, δεν ξέρω αν τη βλέπετε, αλλά ναι, είναι κάπου μισό βαθμό χειρότερη και κοστίζει τα μισά λεφτά. Πάμε Arctic. Πέραν της Freezer 50 όμως, επειδή ξέρω ότι γουστάρετε λίγο έτσι καγκουριά, wow, έχουμε NVMe, κάτι κάνουμε, φορτώνουν τα Windows, δεν ξέρω τι ακούγεται απ' έξω, φορτώνουν τα Windows 10 δεύτερα νωρίτερα από ότι με τον απλό SSD και αυτό μετράει για κάποιο λόγο και υπερβάλλω. Έχουμε έναν NVMe στα 250 GB, το οποίο είναι ο Kingston A2000. Τον έχουμε κάνει review εδώ και ένα χρόνο τώρα. Είναι βασικά το top rated review νομίζω, 60-64, ναι. Πάρα πολύ καλός NVMe και μπορώ να πω ότι ναι, για μια απλή χρήση που θέλετε, π.χ. να πετάξουμε μέσα Windows, ένα-δύο προγραμματάκια και ένα παιχνιδάκι που τρέχουμε πολύ συχνά και θέλουμε μικρό loading time, είναι ιδανικό. Και αυτά. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Χάρηκα που σας είδα. Ελπίζω και εσείς να χαρήκατε που με είδατε και είδατε τα builds και τα χάλια της αγοράς. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε όμως αυτό εδώ το βίντεο, πηγαίνετε από κάτω, αφήστε μας ένα like, πατήστε αυτό το subscribe και το καμπανάκι και μην ξεχάσετε πως ένα share μας βοηθάει πάρα πολύ στο να μεγαλώσουμε σαν κανάλι. Πέραν αυτού τώρα, στο description υπάρχουν τα links για τα social media μας, το link για το site του συνεργάτη μας dorian.net και στο pinned comment θα έχω επίσης τη φόρμα για τους αρθρογράφους όσοι θέλουν να κάνουν join την ομάδα μας. Εμείς, όπως είπα και πριν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, οπότε μέχρι τότε να περνάτε καλά. Και για να σποιλάρω λίγο, θα δούμε έναν NVMe από την Kingston, ο οποίος είναι πολύ κοντά στον A2000, τουλάχιστον στο όνομα, μαζί με κάποιες RAM. Τις RAM νομίζω ίσως να τις έχετε δει και σε προηγούμενο βιντεάκι μας. Τέλος πάντων, δεν σποιλάρω, θα τα ξαναπούμε την Τετάρτη. Καλή αρχή εβδομάδας.